Φάει το Αβί. Ξεκάθαρα, συγγνώμη. Sorry, not sorry. Δεν νομίζω ότι θα παρεξηγηθεί ο Άλκης. Μηδέν είναι. Ρωτάω, δεν ξέρω. Έχει πάρει πόντο ο Άλκης. Φάει το Αβί! Πάμε να Μικάη! Όχι, εγώ διαλέγω μεριές εδώ. Συγγνώμη. Εγώ όχι. Πάμε Αβί! Λοιπόν Αβί! Go on. Yeah, let's see. You can feel it. Oh God! Το χέρι του γάμισε, αλλά τέλος πάντων. Είναι ένα-ένα. Φάει το! Πάμε να Μικάη! Τουλάχιστον την Δεν πειράζει. Θέμα χρόνου είναι μεγάλο πρωτάθλημα. Καλά, άλλα 3 μάτια για τελικό είναι. Τα έχω μετρήσει, είναι άλλα 3 μάτια για τελικό είναι. Δεν χρειάζεται πράγμα. Αυτό είναι μυϊκό. 1-1. 2-1. Έντσο. 1-1 Έντσο. Το Έντσο τι είναι? Έντζο είναι η παράταση. Α, οκ. Και πάτε στην παράταση είναι όποιος πάρει πόντο πρώτος και έτσι δεν πάει 2 πόντους. Ακόμα και 0-0 να είναι. Φάει το!